αξίες τις οποίες οργανώνουμε την κοινωνία γύρω μας. Πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις. Εξάλλου, από την πρώτη στιγμή, όπως θυμάστε, είχαμε πει ότι ψάχνουμε ανθρώπους που μπορούν και ζουν σκεπτόμενοι το εμείς παρά το εγώ. Το οποίο σημαίνει αλληλεγγύη, αγάπη για τον συνάνθρωπό μας, το να δουλεύουμε όλοι μαζί. Είναι αξίες που μερικές φορές ξεχνάμε και πιστεύω ότι ήταν στιγμές που οι εξαιρετικές πράξεις, είτε αυτό είναι ερωισμός, είτε αυτοθυσία, είτε πράξεις αλληλεγγύης, ως συγκινήσανε. Είναι κακό να νιώθει κανείς και να βλέπει κανείς ότι οι ήρωες δεν είναι μια μακρινή έννοια, αλλά είναι δίπλα μας. Προσωπικά, έντονα, συγκινήθηκα και δάκρυσα σε ορισμένες περιπτώσεις. Πολύ περισσότερο. Συγκινήθηκα πολύ ως φορά τα παιδιά, τα παιδιά. Είναι επιτακτικές και η ίδια γεννάει εντός ή εκτός αγωγικών, γιατί είναι από τα είδη που δεν θα χαθούν και που τους έχουμε πάντα ανάγκη. Βεβαίως υπάρχουν ήρωες. Μόνο που ήρωες έπρεπε να είμαστε όλοι. Διότι όταν είμαστε άνθρωποι πρέπει να είμαστε με άνθρωποι κεφαλαίου. Και ο εγωκεντρισμός, η εσωστρέφεια και ο αδερφισμός μας έφεραν την κατάσταση. Είναι αναγκαίες οι εκπομπές οι οποίες προάγουν το κοινωνικό σύνολο, την κοινωνική συνοχή. Και ό,τι αφορά σε αυτό. Και συγχαρητήρια στον Αντένα που αναδεικνύει τους ανθρώπους που πραγματικά προσφέρουν στους ανθρώπους τους. Σε αυτές τις δύσκολες εποχές, οικονομικά, κοινωνικά, είναι σημαντικό να τιμάμε αυτούς που προσφέρουν. Πάρα πολύ. Και δεν τους ξέρουμε. Είναι ελπιδοφόρο το ξέρουμε. Υπάρχουν τόσοι πολλοί και δεν τους ξέρουμε. Τώρα τους μάθαμε. Με αυτή την πολύ ωραία εκπομπή τους μάθαμε. Θεωρείς απαραίτητες αυτές οι εκπομπές σε μια τέτοια εποχή? Μονόδρομος είναι, δεν είναι απαραίτητες. Γιατί δίνουν καταρχήν καλό παράδειγμα και κατά δεύτερον αναδεικνύουν και έργο ανθρώπων οι οποίοι βλέπουμε ότι από τρομερές δυσκολίες, οικονομικές, κοινωνικές κτλ. Έχουν το ψυχικό σθένος για να μας δώσουν το παράδειγμα να πάμε παραπέρα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και ήταν το μόνο σίγουρο και από την αρχή. Και είναι το μόνο σίγουρο ακόμα και αν δεν προβάλλονται από την τηλεόραση. Άσε που είναι πάρα πολύ καλό να προβάλλονται τέτοιου είδους ήρωες πια και από την τηλεόραση. Αλλά αυτό είναι το μόνο σίγουρο ότι υπάρχουν. Ναι. Υπάρχουν ήρωες ανάμεσά μας. Νομίζω ότι υπάρχουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή πρέπει να υπάρχουν περίπου 11 εκατομμύρια ήρωες. Όσοι είναι όλοι Έλληνες, όσοι είμαστε όλοι Έλληνες. Οι μη έχοντες μπορούν να στείλουν την αγάπη τους. Μπορεί να μην μπορεί να δώσει ένα κομμάτι ψωμί ή να θεραπεύσει έναν άνθρωπο με τις δυσκολίες της ζωής που έχει, πριν όμως να του δώσει ένα χαμόγελο. Πολύ σπουδαίο αυτό που κάνουν οι άνθρωποι. Μπράβο στον άνθρωπο. Και πρώτα απ' όλα μπράβο στους ανθρώπους αυτούς που είναι άγγελοι επί γης, πραγματικά. Σε κάθε περίπτωση θέλω να πω ότι συνεχίσαμε από μαθήματα ζωής, στάση ζωής, αξιοπρέπεια μέσα από αυτούς τους ανθρώπους. Μέσα σε αυτές τις δύσκολες ώρες και κρίζες που περνάμε, η πρωτοβουλία είναι κάτι το θετικό, κάτι το δημιουργικό, διότι πράγματι υπάρχουν ήρωες ανάμεσά μας. Ανέδειξε αυτή την πρωτοβουλία αν έχουν ήθος, έχουν αρχές, έχουν αξίες. Ήταν μια αξιέπαινη και όχι μόνο ότι υπάρχουν ήρωες δίπλα μας, το σημαντικότερο είναι ότι απέδειξε ότι υπάρχουν άνθρωποι. Και όλοι αυτοί που βραβεύτηκαν, απέδειξαν ότι έχουν και τα δύο.